Τώρα να δούμε τους δραματικούς διαλόγους του πιλότου με τον πύργο ελέγχου και όλα όσα ακολούθησαν μέχρι τη στιγμή που το στίγμα χάθηκε από τα ραντάρ του FIR Αθηνών. Τα ερωτήματα βέβαια που δημιουργούνται είναι πολλά, όπως γιατί ο πιλότος επέλεξε να κατευθυνθεί προς το αεροδρόμιο της Χρυσούπολης, αντί για τη Λίμνο για παράδειγμα που ήταν πιο κοντά, αλλά και το εάν λειτουργήσε το σύστημα κατάσβεσης πυρκαγιών του Αντόνοφ. Αντόνοφ 12, το τετρακινητήριο αεροσκάφος σοβιετικής κατασκευής, έχει μετατραπεί σε μια πύρινη μάζα που με μεγάλη ταχύτητα χάνει ύψος και τελικά διαλύεται σε αγροτική περιοχή των αντιφιλίπων έξω από την Καβάλα. Το οχταμελές πλήρωμα σκοτώνεται ακαριαία και οι σχεδόν 12 τόνοι πυρομαχικών προκαλούν απανωτές εκρήξεις. Μόλις έχει ολοκληρωθεί η αεροπορική τραγωδία, όμως τα ερωτήματα που δημιουργούνται είναι πολλά. Ορίστε. Τριανταπέντε λεπτά μετά τις 10 το βράδυ του Σαββάτου και ενώ το Αντόνοφ βρίσκεται στη θαλάσσια περιοχή νοτιοανατολικά του Αγίου Όρους, ο κυβερνήτης διαπιστώνει πως ο κινητήρας νούμερο 4 που βρίσκεται στο άκρο του δεξιού φτερού έχει τυλιχθεί στις φλόγες. Ο πιλότος, σύμφωνα με τις πρώτες ενδείξεις, ξεκινά τη διαδικασία απομόνωσης του κινητήρα και προσπαθεί να χρησιμοποιήσει τον μηχανισμό κατάσβεσης του αεροσκάφους. Είναι η πρώτη φορά που εκπέμπει Mayday στον πύργο ελέγχου στη Χρυσούπολη και κάνει στροφή προς το αεροδρόμιο της Καβάλας για αναγκαστική προσγείωση. Mayday. Πτήση ΜΜΕ 3032. Έχω φωτιά στο κινητήρα νούμερο 4. Ζητώ άδεια για άμεση προσγείωση. Ελήφθη ΜΜΕ 3032. Σε ποιο αεροδρόμιο θα κατευθυνθείτε? Στη Χρυσούπολη. Η πυρκαγιά επεκτείνεται και παραμένει άγνωστο εάν λειτουργήσε το σύστημα πυρόσβεσης του Αντόνοφ. Πλέον το εσωτερικό έχει ανατραπεί σε θάλαμο αερίων από τους καπνούς και το αεροσκάφος είναι ελάχιστα δευτερόλεπτα μακριά από τη συντριβή. Λίγο πριν τις 11 το βράδυ το στίγμα του χάνεται από τα ραντάρ του FIR Αθηνών. Mayday. Πέφτουμε. Το Αντόνοφ παρουσίασε την αρχική βλάβη ενώ βρισκόταν κοντά στο Άγιο Όρος, με τον πιλότο να επιλέγει να επιστρέψει στην Καβάλα. Όμως θα μπορούσε να έχει κατευθυνθεί προς Λίμνο που βρισκόταν σε πιο κοντινή απόσταση, χωρίς να χρειάζεται ταυτόχρονα να κάνει ελιγμούς που επιβάρυναν το ήδη πληγωμένο αεροσκάφος. Δεν πρόλαβε να φτάσει στην Καβάλα και το ερώτημα που τίθεται εδώ, κατά τη δική μου άποψη, επειδή έχω την εμπειρία ως πιλότος, είναι από εκεί που δήλωσε νότια-νοτιοανατολικά του όρους Άθος, δηλαδή του Αγίου Όρους, που έκανε ένα στροφή για να πάρει πορεία προς Καβάλα, πιο κοντά ήταν το αεροδρόμιο της Λίμνου. Και το ερώτημα το δικό μου είναι γιατί δεν πήγε στη Λίμνο που ήταν πιο κοντά και επέλεξε το αεροδρόμιο της Καβάλας, το οποίο ήταν αρκετά μακριά. Σε θέλει μια εξήγηση. Αλλά αυτή τη στιγμή την εξήγηση θα μας τη δώσουν, αν μπορέσουν, η Επιτροπή Διερεύνησης. Όπως έχει καταγραφεί στα αεραστεχνικά πλάνα, φαίνεται πως το Αντόνοφ είχε τυλιχθεί στις φλόγες πριν πέσει στο έδαφος. Διαπιστώσαμε όμως ότι το αεροσκάφος πήρε φωτιά ο κινητήρας. Δεν ξέρουμε ποια έκταση ήταν της φωτιάς. Είναι σίγουρο όμως ότι πρέπει να υπήρχε διαρροή καυσίμου. Γι' αυτό και ο κινητήρας είχε αρπάξει φωτιά και δεν ξέρουμε και σε ποια έκταση ήταν και εάν οι καπνοί είχαν μπει και στο κόκπιτ. Σε αυτό το αεροπλάνο έχει και αυτόματο σύστημα πυρόσβεσης όταν αρπάξει φωτιά κάποιος κινητήρας. Ήταν πάρα πολύ σημαντική η βλάβη που ούτε αυτό κατέστη δυνατόν να σβηστεί ο κινητήρας από τα ήδη υπάρχοντα μέσω του αεροσκάφους. Άγνωστο παραμένει εάν οι πιλότοι κατάφεραν να χρησιμοποιήσουν τις μάσκες με το οξυγόνο ή αν είχαν χάσει τις αισθήσεις τους από τις αναθυμιάσεις. Αυτή η εταιρεία εμφανίζεται τώρα πρόσφατα με αυτό το αεροπλάνο, αλλά οι προκάτοχοι της με το ίδιο αεροπλάνο βρισκόντουσαν σε όλο τον κόσμο μεταφέροντας οτιδήποτε μπορείτε να φανταστείτε σε ακραίες καταστάσεις, πιθανότατα όχι με τις πιο ασφαλείς συνθήκες. Το αεροσκάφος ανήκε σε Ουκρανική εταιρεία αερομεταφορών και παραμένει άγνωστο εάν η συντήρησή του ήταν αυτή που προβλέπεται.
Λοιπόν, ακούσαμε και στο ρεπορτάζ τα ερωτήματα στα οποία εστιάζονται οι έρευνες. Θα αποκαλύψουμε τον αεροπορικό χάρτη προσέγγισης του αεροδρομίου της Χρυσούπολης. Είναι μαζί μου στο στούντιο Μαρίνος Αλιφέρης. Όμως, Μαρίνο, θέλω να ξεκινήσουμε γιατί έχεις πολύ σημαντικές πληροφορίες για τα τελευταία λεπτά και όσα συνέβησαν πριν τη συντριβή. Είναι πολύ μικρό το διάστημα που μεσολάβησε. Ακριβώς. 10 λεπτά όλα και όλα από τη στιγμή που ενημερώνονται, που αντιλαμβάνεται ότι υπάρχει πρόβλημα, μέχρι τη στιγμή που χάνεται το αεροπλάνο. Όπως έγινε γνωστό λοιπόν πριν από λίγο από την Υπηρεσία Πολιτικής Αεροπορίας, το Αντόνοφ Α12 από τη Σερβία που ξεκίνησε μπήκε στον ελληνικό εναέριο χώρο στις 22:09. Ένα λεπτό πριν τις 10 και 10 χθες το βράδυ. Στις 22:37 ενημερώνει το Κέντρο Ελέγχου Αθηνών Μακεδονίας ότι αντιμετωπίζει πρόβλημα και σκοπεύει ο πιλότος να κατευθυνθεί πίσω προς την Ίς, προς τη Σερβία. Έχει την αίσθηση δηλαδή 22:37. Ότι δεν έχει συμβεί κάτι σημαντικό. Ότι θεωρεί θα προλάβει και να γυρίσει πίσω. Ότι έχει τη δυνατότητα να καλύψει όλη αυτή την απόσταση και να επιστρέψει στη Σερβία. 22:37 αυτό. 22:42, μόλις δηλαδή 5 λεπτά μετά και ενώ βρίσκεται ανατολικά της Χαλκιδικής, αντιλαμβάνεται ότι έχει πάρει φωτιά ο κινητήρας νούμερο 4 και πλέον ενημερώνονται όλοι ότι ένας από τους 4 κινητήρες έχει πλέον παραδοθεί στις φλόγες. 3 λεπτά μετά, 22:45, επικοινωνεί με τον πύργο ελέγχου Καβάλας, όπου ζητάει πλέον την άδεια να κατευθυνθεί προς τη Καβάλα για να προσγειωθεί, γιατί πλέον αντιλαμβάνεται ότι δεν έχει πλέον τη δυνατότητα να επιστρέψει στη Σερβία. 22:47, 2 λεπτά μετά, χάνεται το στίγμα από τα ραντάρ. Είναι η στιγμή πλέον όπου πέφτει έξω από την Καβάλα το Αντόνοφ. Άμα δούμε προσεκτικά, 22:37 είναι η πρώτη φορά που αντιλαμβάνεται ότι έχει πρόβλημα. Όλα αυτά γίνανε σε 10 λεπτά. Και 10 λεπτά μετά πέφτει το Αντόνοφ και χάνουν τη ζωή τους τα 8 άτομα. Λοιπόν, είναι εξαιρετικά σημαντικά αυτά τα στοιχεία που μας έδωσες. Έχεις όμως, Μαρίνο, και έναν χάρτη για την προσέγγιση στο αεροδρόμιο της Χρυσούπολης. Ναι, εδώ βλέπουμε το χάρτη, ο οποίος δείχνει ποια θα ήταν η διαδρομή που θα μπορούσε να ακολουθήσει ο πιλότος του Αντόνοφ. Εάν είχε αντιληφθεί στις 22:37 ότι δεν έχει τη δυνατότητα να επιστρέψει στη Σερβία και είχε πάρει τη συγκεκριμένη διαδρομή μέσα από τον κόλπο της Καβάλας, ενώ βρισκόταν ανατολικά της Χαλκιδικής και έπαιρνε αυτή τη διαδρομή, είναι πολύ πιθανό, Κατερίνα, να είχε καταφέρει και να είχε προσγειωθεί στο αεροδρόμιο της Χρυσούπολης και, όπως λένε οι ειδικοί, να είχε σωθεί τόσο αυτός όσο και το πλήρωμα. Λοιπόν, ήταν εξαιρετικά σημαντικά όσα μας είπες, Μαρίνο Αλιφέρη. Να σε ευχαριστήσουμε πολύ. Όλα αυτά λοιπόν τώρα θα τα συζητήσουμε με έναν άνθρωπο ειδικό, με έναν άνθρωπο που γνωρίζει πολύ καλά τις πτήσεις, ο κύριος Γιώργος Γερούλης, αντιπτέραρχος, υπτάμενος εν αποστρατεία. Να σας καλωσορίσω στο Μέγκα. Θα ήθελα, με βάση τα όσα ακούσαμε αυτή τη στιγμή, να μας δώσετε και τη δική σας εκτίμηση για το τι πραγματικά θεωρείτε ότι συνέβη. Μιλάμε για 10 λεπτά. Κοιτάξτε, εμείς οι αεροπόροι λέμε ότι 10 λεπτά είναι μεγάλος χρόνος και μπορεί να γίνουν πάρα πολλά πράγματα. Πριν αυτό θέλω να πω ότι το αεροσκάφος, παρά τα ατυχήματα που συμβαίνουν, είναι το ασφαλέστερο μέσο που υπάρχει αυτή τη στιγμή. Και επειδή υπάρχουν πάρα πολλές χιλιάδες ώρες πτήσεις, γι' αυτό ο κόσμος πρέπει να κάνει αναλογισμό τις πτήσεις με τα ατυχήματα για να δει πόσο ασφαλές. Το λέτε τώρα για να μην είναι. Δαιμονοποιούμε Ακριβώς. Και τρομάζουμε και Από τον κόσμο. Από εκεί και πέρα, σίγουρα ένα ατύχημα δεν είναι μοναχό του. Η γυμνοσιολογικός αιτία είναι μεγάλη. Πολλές μαζί δημιουργούν το ατύχημα. Το ότι υπήρχε φωτιά στον κινητήρα δεν ήταν το μείζον θέμα. Σαφώς ήταν η έναρξη του προβλήματος, αν είναι αυτό το πρόβλημα. Ποιο είναι το μείζον, κατά τη γνώμη σας? Το μείζον είναι το θανατηφόρο. Όταν υπάρχει μια φωτιά, υπάρχει ένα συμβάν, το αντιμετωπίζει σύμφωνα με τις διαδικασίες, αλλά γενικά στα αεροπλάνα, όταν υπάρχει φωτιά διαπιστωμένη, η πρώτη ενέργεια είναι προσγείωση το συντομότερο δυνατό. Όποιο αεροπλάνο και αν είναι αυτό. Βλέπουμε ακριβώς το χρονικό της τραγωδίας, λεπτό-λεπτό. 10 λεπτά πτήση σημαίνει περίπου 5 μίλια. Το λεπτό σημαίνει 50 μίλια, ήταν πολύ ο χρόνος για να αποφασίσουν. Αυτός που αποφασίζει είναι πάντα ο κυβερνήτης. Μπορεί διαδικασίες... να κάνει διαφορετικό, πιστεύετε, δηλαδή, και να το σώσει. Κοιτάξτε, αν είχε εικόνα, πλήρη εικόνα του τι συνέβαινε και αν το αεροσκάφος είχε τα προβλεπόμενα βοηθήματα και τις δυνατότητες να αντιμετωπίσει, δηλαδή ο πυροσβεστήρας, αν δούλεψε και έσβηνε τον κινητήρα, αν έζησε ο κινητήρας, θα υπήρχε απλώς ένα συμβάν.
Και ο δεύτερος κινητήρας να παίρνει φωτιά πάλι θα μπορούσε να προσγειώσει. Από τη στιγμή όμως που δεν σβήνει η φωτιά, σημαίνει ότι το αεροπλάνο έχει πάρει φωτιά σε άλλα σημεία. Mm-hmm. Και από εκεί και πέρα δεν είναι ελέγξιμο. Εάν υπήρχε μια βλάβη, υπήρχε αποσυμπίεση της καμπίνας μαζί με το συνδυασμό των υλικών που είχε μέσα τα κριτικά, αυτό δημιουργεί άλλη σοβαρή αιτία για να ανάφλεξει. Ah, όταν λοιπόν έχει εσωτερική φωτιά, υπάρχουν πυροσβεστήρες, υπάρχουν διαδικασίες πυρόσβεσης, τις οποίες αν το αεροσκάφος τα είχε και είχαν εκπαιδευτεί τα πληρώματα και είχαν και την ψυχραιμία, γιατί σε ένα ατύχημα θανατηφόρο ή σε μια αποστολή γενικά. Μπορεί να χαθεί και λίγο έλεγχος εκείνη την ακριβώς. Ώρα. Ήθελα να πω ότι σε ένα ατύχημα, σε μια αποστολή ενός αεροσκάφους, τρεις είναι οι βασικοί παράγοντες. Ο πρώτος είναι η εκπαίδευση του προσωπικού που παίρνει μέρος στην πτήση. Ναι. Ο δεύτερος είναι ο ειδικός χαρακτήρας των εμπλεκόμενων, δηλαδή του πιλότου και του συγκυβερνήτη και των μηχανικών που είναι στο αεροσκάφος. Και ο τρίτος φυσικά παράγοντας είναι οι ικανότητες του αεροσκάφους. Να σταθούμε λίγο στις ικανότητες του αεροσκάφους, γιατί μάλιστα μιλάμε για απαρχαιωμένα, Αντόνοφ. Έχουμε ακούσει πολλά δυστυχήματα. Σας βλέπω που χαμογελάτε. Γεγονός είναι ότι η εταιρεία Αντόνοφ ξεκίνησε λίγο μετά τον πόλεμο, τον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο, τον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, το 1946. Έχει κάνει πάρα πολλά αεροσκάφη. Το ότι έχουν γίνει πάρα πολλά ατυχήματα δεν σημαίνει ότι τα αεροσκάφη αυτά είναι πολύ άσχημα. Είναι απαρχαιωμένα βέβαια, οπότε και αυτό παίζει ρόλο. Η παλαιότητα, η διαδικασία συντήρησης και η τήρηση των διαδικασιών σύμφωνα με τον ΑΙΚΑΟ είναι αυτό που διατηρεί ασφαλή πτυτικά δεδομένα. Το ότι η εταιρεία ανήκε στο εμπορικό κομμάτι και ήταν σύμφωνα με τον ΑΙΚΑΟ σημαίνει ότι όφιλε, δεν είμαι σίγουρος, να υπακούει στις διαδικασίες του ΑΙΚΑΟ για έλεγχο αντρακτικών, υποστήριξη σωστή και κατάσταση. Κάτι άλλο, κύριε Γερούλη, θέλω να σας ρωτήσω τώρα. Είδαμε τις κινήσεις του πιλότου, ο οποίος είπε στην αρχή επιστρέφω Σερβία, μετά πήγε προς την Καβάλα. Θεωρείτε με βάση την εμπειρία σας ότι αυτό μαρτυρά έναν πανικό, λέτε ότι είναι μεγάλος ο χρόνος στα 10 λεπτά. Αυτό που είπα προηγουμένως, ο δεύτερος παράγοντας ένα ατύχημα είναι ο χαρακτήρας. Είναι ο ειδικός χαρακτήρας των εμπλεκομένων. Εδώ λοιπόν λέμε ότι αρχικά δίνει μια αναφορά ότι θα γυρίσω πίσω. Που αυτό σημαίνει μια πτήση τουλάχιστον μισής ώρας με 30 με 50 λεπτά για να πάει σε κάποιο αεροδρόμιο της Ορεσβείας, όχι οπωσδήποτε στην Ίζα. Το δεύτερο είναι μετά από λίγο λέει φωτιά, εάν την είχε σβήσει τη φωτιά του κινητήρα, σωστά να γυρίσει πίσω. Με ένα κινητήρα λιγότερο μπορεί αλλά να γυρίσει. Αλλά έτσι πίσω. Όχι, δεν προλαβαίνει έτσι, να γυρίσει. Αλλά όταν έχει διαπιστωμένη φωτιά, σε εξέλιξη, προσγειώνει στο συνόλο. Εδώ λοιπόν αρχίζουμε και βλέπουμε ότι βλέποντας ότι δεν έχει σβήσει φωτιά, προτιμάει να κάνει αυτό που λέει η διαδικασία. Άμεση προσγείωση. Μάλιστα. Το ότι δεν έστρεψε απευθείας να πάει στο αεροδρόμιο της Χρυσούπολης και πήγε προς την Ξηρά, δηλαδή έκανε στην ουσία ένα αυτό τριγωνικό. Αυτό είναι ένα λάθος χειρισμό, καταλαβαίνω. Όχι, μπορεί να μην είναι και λάθος. Πανικό. Το ότι δεν ήταν σίγουρα πολύ γνώστης των διαδικασιών της Χρυσούπολης, το καταλαβαίνω γιατί ήταν μια απλή υπερπτήση. Ναι. Το να πας όμως στην Ξηρά σημαίνει ότι ίσως να μην προλαβαίνεις. Μάλιστα. Να προσγειωθείς και η μόνη λύση σε αυτά τα αεροσκάφη είναι ή να το προσγειώσεις με πιθανότητα να ζήσεις 1% ή να καείς στον αέρα. Αυτό λοιπόν προσέγγισε με σκοπό να πιάσει την Ξηρά και επειδή το πιλωτήριο είναι ψηλά, γι' αυτό και βρεθήκαν και τα πτώματα. Είναι ψηλά. Εάν πιάσεις και μια τεχνική, είναι κάποια ατυχήματα, δηλαδή σε κάποια Αντόνοφ έχουν ζήσει 1-2 κάποιες φορές. Προσπάθησε να σώσει ό,τι μπορούσε περισσότερο. Μάλιστα. Να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ, κύριε Γερούλη, για την παρουσία σας. Και εύχομαι να μην είναι, να είναι το τελευταίο της εταιρείας αυτής και για τους ανθρώπους και αλλά και για τους εμπλεκομένους. Οπ! Πλαστικά! Μεγάλος μπελάς! Ό,τι χειρότερο για τις θάλασσες. Δεν εξαφανίζονται ποτέ. Και με τον καιρό διασπώνται σε μικρά-μικρά κομμάτια που απειλούν όλα τα θαλάσσια πλάσματα. Και τελικά και εσάς τους ίδιους. Γι' αυτό θυμηθείτε, πλαστικά και σκουπίδια δεν χωράνε στις θάλασσες και τις ακτές μας. Όχι πλαστικά, όχι σκουπίδια σε θάλασσες και ακτές. Και καλό καλοκαίρι. Τα
Τα φιλοζωικά σωματεία δεν είναι εταιρείες. Βασίζονται σε θελοντές, δεν παίρνουν κρατικές επιδοτήσεις και φιλοξενούν έναν τεράστιο αριθμό ζώων που ψάχνουν σπίτι. Μην τα βάζεις με τους εθελοντές, γιατί δεν μπορούν να ανταπεξέλθουν πλέον. Ο νομικά υπόχωρος για τα αδέσποτα είναι ο Δήμος. Οι Δήμοι στην Ελλάδα δικαιούνται και παίρνουν κρατικές επιδοτήσεις για να έχουν πρόγραμμα στήρωσης, εμβολιασμού, σύτησης και κτηνιατρικής περίθαλψης για τα αδέσποτα. Αν όλοι οι Δήμοι εφαρμόσουν επιτέλους την νομοθεσία, θα μπορέσει να περιοριστεί σημαντικά ο αριθμός των αδέσποτων. Πίεσε λοιπόν το Δήμο σου να εφαρμόσει την νομοθεσία. Επιδοτείτε. Φιλοζωικός Όμιλος Καλαμάτας Συμβιώνω. www.φιλοζωικοσκαλαμάτας.com. Η αντιπυρική περίοδος έχει ξεκινήσει και εμείς ξεκινάμε τη δική μας προετοιμασία, ακολουθώντας μερικά απλά βήματα. Πρώτο βήμα. Καθαρίζουμε ξερά χόρτα, φύλλα, πευκοβελόνες και κλαδιά και απομακρύνουμε έφλεκτα υλικά σε απόσταση τουλάχιστον 10 μέτρων γύρω από το σπίτι μας για να δημιουργήσουμε μια αντιπυρική ζώνη. Δεύτερο βήμα. Κλαδεύουμε τα δέντρα, ώστε τα κλαδιά να έχουν 3 μέτρα απόσταση από το έδαφος και μεταξύ τους. Ακόμη, τα κλαδιά πρέπει να απέχουν τουλάχιστον 5 μέτρα από το σπίτι και σε καμία περίπτωση να μην ακουμπούν πάνω του. Τρίτο βήμα. Καθαρίζουμε την κεραμοσκεπή από ξερά φύλλα και πευκοβελόνες και σιγουρευόμαστε ότι οι υδροροές μας είναι μεταλλικές και καθαρές από φύλλα. Τέταρτο βήμα. Βεβαιωνόμαστε πως οι πυροσβεστήρες μας είναι σωστά συντηρημένοι. Πέμπτο βήμα. Φροντίζουμε να έχουμε λάστιχο ποτίσματος με μήκος ανάλογο της περιοχής που θέλουμε να προστατεύσουμε. Τελευταίο, αλλά και πιο σημαντικό βήμα από όλα. Δεν ανάβουμε φωτιά κατά τη διάρκεια της αντιπυρικής περίοδου. Ενημερώσου στο civilprotection.gr και ενημέρωσε για ενεργές εστίες στο 112 ή στο 199. Γιατί η φωτιά έχει δύναμη. Μην την υποτιμάς.